Ο Θεός έστειλε τον Άγγελο Γαβρίλ σε μία πόλη της Γαλιλαίας που ονομαζόταν Ναζαρέτ. Τον έστειλε σε μία αγνή κόρη, την Παρθένα Μαριάμ, που ήταν αραβωνιασμένη με τον Ιωσήφ, ο οποίος καταγόταν από την ένδοξη γενιά του Δαβίδ. Μόλις παρουσιάστηκε ο Άγγελος, είπε στη Μαριάμ: «Χαίρε Μαρία, εσύ είσαι πρικισμένη από το Θεό με όλες τις χάρες. Είσαι ευλογημένη μεταξύ όλων των γυναικών». Η Μαρία, μόλις είδε τον Άγγελο, ταράχτηκε πολύ από τα λόγια του και σκεφτόταν μόνη της τι να σήμαιναν τα λόγια αυτά και ο χαιρετισμός του. Τότε ο Άγγελος της είπε: «Μη φοβάσαι Μαρία, γιατί ο Θεός σε έκρινε άξια για μια μεγάλη ευλογία. Και να η εξαιρετική αυτή ευλογία. Θα γεννήσεις γιο και θα του δώσεις το όνομα Ιησούς. Αυτός θα είναι μέγας για την αγιότητά του και το έργο του. Αυτός θα ονομαστεί Υιός του Θεού και θα του δώσει ο Θεός το θρόνο του προπάτορα του Δαβίδ. Θα βασιλέψει στους αιώνες και η βασιλεία του δεν θα έχει τέλος». «Και πώς θα συμβούν αυτά αφού δεν έχω άντρα?» ρώτησε τον Άγγελο η Μαριάμ. Και αυτός της αποκρίθηκε: «Πνεύμα Άγιο θα σε επισκεφθεί και θα σε περιβάλλει και η δύναμη του ύψιστου Θεού θα σε σκεπάσει και θα σε προστατέψει. Γι' αυτό και το παιδί που θα γεννηθεί από σένα θα είναι Άγιο και αναμάρτητο και θα αναγνωριστεί από όλους ότι είναι ο Υιός του Θεού». Τότε η Μαρία είπε: «Είμαι η δούλη του Κυρίου. Ας γίνει αυτό που θέλει και διατάζει ο Κύριος».